Σήμερα θα πάμε σε διαφορετικά πράγματα, συμβουλές, γεύση, αλλά πάνω απ' όλα θα ευχαριστηθούμε το μεγαλείο της απλότητας και την παρέα. Όπως βλέπετε εδώ μπροστά μου, έχω γαρίδες. Ένα από τα αγαπημένα μου υλικά. Έχω αφήσει μερικές για να δείτε πόσο εύκολα αποφυλιώνεται μια γαρίδα, γιατί πάντα λέω ότι η γαρίδα δεν τρώγεται με το τσόφλι. Πρέπει να την αποφυλιώσουμε. Είναι πάρα πολύ εύκολο. Πάμε από τη μεριά που είναι τα μουστάκια, τα ποδαράκια που λέμε. Γυρίζω γύρω-γύρω και πάρα πολύ εύκολο να καθαριστεί. Η ψισταριά μου δίπλα μοσχοβολά ήδη το κάρβουνο. Αφού την έχω αποφλοιώσει και έχω αφήσει την ουρά και το κεφάλι, χαράζω εδώ στη ράχη, γιατί συνήθως από ό,τι βλέπετε υπάρχει αυτό το έντερο που είναι η άμμοσακούλα. Αυτό καλό είναι να τα αφαιρέσουμε. Είναι πάρα πολύ εύκολο να το βγάλουμε. Η γαρίδα δεν έχει μαχαιροπύρουνο να φάει και περνάει και λίγο άμμος μέσα. Άρα, βγάζοντάς το, δεν το βρίσκουμε στο στόμα μας. Βρέχω τα καλαμάκια σε νερό, για να μην μου καούνε στην ψισταριά. Κάνω διχάλες και περνάω τις γαρίδες για να μπορώ να τις γυρίζω κιόλας. Λαδώνω με ένα πινέλο. Αλατίζω και από τις δύο μεριές και έρχομαι στη σχάρα. Αυτό που θέλω να θυμόσαστε είναι ότι η γαρίδα δεν ψήνεται πάρα πολύ ώρα. Όσο περισσότερο την ψήσουμε, τόσο πιο πολύ την αφυδατώνουμε, χάνουμε την υγρασία της γαρίδας, γίνεται σκληρή και δεν είναι ευχάριστη στη γεύση. Πάμε να κάνουμε και ένα γρήγορο dip. Ελαιόλαδο. Χυμό λεμόνι. Περίπου ένα προς τρία είναι. 100 γραμμάρια ελαιόλαδο, 30 γραμμάρια όξινο. Μουστάρδα πικάντη και απαλή. Εσείς θα το επιλέξετε. Λίγη μαγιονέζα. Αλάτι. Λίγο πιπέρι. Και ξύσμα από ένα λάιμ. Αν ξεκολλήσει κανένα κεφαλάκι, μην το φοβόσαστε. Δεν είναι τίποτα. Ένα μπολάκι θα χρειαστώ για να βάλω τη βινεγκρέτ. Οι πρώτες είναι έτοιμες. Οι δεύτερες είναι έτοιμες. Και αυτές είναι έτοιμες. Λίγο ψιλοκομμένο δεντρολίβανο. Από πάνω. Το dip για τις γαρίδες.